Ω, το καλό μου, το γλυκό μου Παΐσιο. Ήρθε να την παπατήχω. Την ευχή σου, γέροντα. Ναι, καλώς όρισε γλυκό μου Παΐσιο. Καλώς όρισε. Έλα να δεις, τι ωραίο πρόσφορο έχω. Ο Παπαντήχων κάνει λειτουργία απόψε. Εσύ μείνεις εδώ. Να είναι ευλογημένο, γέροντα. Πώς είσαι? Καντουνάκια, καλά? Πολύ καλό κλίμα για την υγεία μου, γέροντα. Και πολύ ησυχαστικό μέρος. Δόξα σε Θεός. Μπράβο, γλυκό μου Παΐσιο. Τώρα εσύ μόνος. Γλυκιά ησυχία. Εσύ να δώσεις όλα στο Θεό. Μετά πολλής κόσμος. Τι πολλής κόσμος. Θα δεις.